φέτος έχουν κερδίσει θέση στην ενδεκάδα ο Σάμαρης με το Μανιάτη. Ένα σούτ από τον Φουστέρ μακρινό, καλό ήταν. Πρώτη καλή στιγμή στο μάτς. Αβάρο. Μπαίνει και ο Μουνάφος σε ρολοφόρ στην περιοχή. Εκεί θα πάει μπάλα, η κεφαλιά έξω, μακριά από την εστία του Μέγερη. Θεωρούν ότι θα είναι ο βασικός αριστερός οπισθοφύλακας. Σανκαρέ την κεφαλιά. Έχασε ο Μέγερη προσωρινά, αλλά κατάφερε να μπλοκάρει συνέχεια. Μπαλά βρήκε στο στήθος του. Την κεφαλιά του Σανκαρέ. Είναι πιο γρήγορος ο Ντομίνγκες από τον κεντρικό αμυντικό του Αστέρα. Σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Το σουτ πάνω στον Γεωργακόπουλο από τον Φουστέρ που είχε κάνει κίνηση. Βλέπουμε και στην εικόνα και έπεσε. Πάσα για τον Ντομίνγκες. Πολύ κακό πλασέ. Προσπάθησε με τη μία ο Ντομίνγκες. Δεν ξέρω αν βρήκε μπάλα κάπου κάτω ή αν φωκικό. Και αυτός ομάδα της Football League. Όπως και τα Χανιά. Τις καλές ομάδες και οι δύο όμως. Κάφα θα πάρει την μπάλα μπροστά του απέναντι στον Μέγερη, ο οποίος θα τον νικήσει στο τέτα-τέτ. Μάλιστα η μπάλα έφυγε από τα πόδια του Ιταλού εκτός αγωνιστικού χώρου. Μήτρογλου θα βγάλει για τον Πελέ. Το έχει το σουτ, θα το κάνει. Καλό ήταν έξω. Στο 30. Το Σανκαρέ ότι πρέπει να ηρεμήσει. Ο Κάφα στην εκτέλεση. Καλή είναι κεφαλιά από τον Σέτη. Γκολ. Όχι, έχει σηκωθεί η σημαία του βοηθού. Στην προσπάθεια του Ζησόπουλου, ο οποίος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Για να δούμε ξανά. Η εκτέλεση του Κάφα. Κεφαλιά του Σέτη. Από εδώ είναι πολύ δύσκολο να βγάλουμε συμπέρασμα. Αν κάποιος καλύπτει είναι ο Σαλίνο. Με το μυρό στέλνει την μπάλα στα δίχτυα ο Ζησόπουλος. Αλλά από αυτό το replay είναι πολύ δύσκολο να διακρίνει κανείς αν... Κυριακόπουλος ωραία για τον Μουνάφο με χώρο για το σουτ. Θα το κάνει φαλτσαριστό. Η μπάλα έξω. Εκτινάχθηκε ο Μέγερη. Η μπάλα πέρασε λίγο. Λοιπόν, υπεκτελέστηκε. Κεφαλιά έξω από το Σανκαρέ. Στο 60. Στην προώθηση του στόπερ του Αστέρα για αυτό το κόρνερ. Είσαι ο πυλώνας ο οποίος είναι, όπως βλέπουμε, τον αγωνιστικό χώρο δεξιά πίσω, δηλαδή δίπλα από τον πάγκο του Αστέρα. Αυτός είναι που βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας. Ο κ. Σιδηρόπουλος έχει ζητήσει από τους ανθρώπους του Αστέρα να επικοινωνήσουν με τους υπεύθυνους του ηλεκτροφωτισμού προκειμένου να διαπιστώσουν τι ακριβώς έχει συμβεί με τον πυλώνα και βεβαίως περιμένει, έχει κατέβει και ο κ. Μποροβίλος εδώ στον αγωνιστικό χώρο. Παρακολουθούμε και εμείς και θα έχουμε νεότερη ενημέρωση σε λίγο. Ρωτάει ο διαιτητής, ο βοηθός του, λέει: εγώ βλέπω. Έτσι ρωτάει τους βοηθούς του: πηγαίνετε στις θέσεις να δείτε, αν μπορείτε να δείτε και πείτε μου να συνεχίσουμε ή όχι. Μάλιστα, βλέπετε και τον Κάφα, ο οποίος παίζει με τον Σιδηρόπουλο, παίρνοντας την μπάλα κατά τα πόδια την ώρα που έδειχνε στον τέταρτο ότι έχει σβήσει ο ένας προβολέας. Θα συνεχιστεί το παιχνίδι, έστω και με αυτό το φωτισμό, μέχρι να αποκατασταθεί η βλάβη. Ανική τρίπλα πάνω στον Σέτη. Πάσα για τον Τσέποβιτς. Ψάχνει το σουτ, θα το κάνει, μπάλα στα δίχτυα. Στο 79 ο Ολυμπιακός θα ανοίξει το σκορ με τον Τσέποβιτς, ο οποίος μπήκε πριν από λίγο ως αλλαγή στον αγωνιστικό χώρο. Κοράρι για τους ερυθρόλευκους στο πρωτάθλημα. Ξανά εδώ. Πρόλαβε το τάκλινγκ του Ζησόπουλου και στη μπάλα στα δίχτυα. Φέρει ευθύνη και ο Γεωργακόπουλος. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να πέρασε μπάλα κάτω από τα πόδια του. Από αυτό το replay θα φανεί καλύτερα. Ξανά ο Ζησόπουλος δεν πάει πάνω του, τον αφήνει με χώρο για να κάνει το σουτ. Πράγματι, η μπάλα θα περάσει κάτω από τα πόδια του goalkeeper του Αστέρα.